Γεια σας! Σκέφτηκα να σας γνωρίσω τα μέρη που γνωρίστηκαν, που ζήσαν, που ερωτευτήκαν οι ήρωες του βιβλίου μου, ο Πέτρος και η Αθηνά. Είμαστε εδώ, στη Λίμνο, στο νησί μου. Μπροστά μας είναι ο Ρωμαϊκός γυαλός, πίσω μας είναι η αγορά. Συναντήθηκαν ο Πέτρος και η Αθηνά εδώ, αλλά γνωριζόντουσαν όλοι τους στη ζωή. Αυτή την αίσθηση είχα όταν έγραφα το βιβλίο, όταν τους γνώρισα κι εγώ και έγραψα για την ιστορία τους. Μπορεί να έχουν περάσει πολλά χρόνια από το Μάιο του 1939, όμως ακόμα μέχρι σήμερα καμιά φορά νιώθω ότι τους βλέπω. Αν κοιτάξεις ψηλά πάνω τις πολεμίστρες του κάστρου της Μύρινας, νιώθεις ότι σε κοιτούν και σου χαμογελούν. Το Σεπτέμβριο του 1939 μια τραγωδία χτύπησε τη Μύρινα και όλη την κοινωνία της Λίμνου. Εδώ σε αυτό το σημείο που είμαστε ήταν ο πρώτος κινηματογράφος στο νησί. Την πρώτη του προβολή, μόλις είχε αρχίσει η ταινία, ήταν νομίζω το Αβε Μαρία, φλόγες άρχισαν να βγαίνουν από κάποια μηχανήματα. Πολύ γρήγορα ανεβήκανε, κάψαν όλο τον εξώστη. Ο κόσμος μέσα εγκλωβισμένος δεν μπορούσε να βγει, επικράτησε πανικός. Θα ανάψουμε και ένα κεράκι στη μνήμη όλων αυτών των ψυχών που χάθηκαν άδικα και δεν δικαιώθηκαν ποτέ, αλλά και στη μνήμη των ψυχών που χάθηκαν λίγες μέρες μετά, λίγους μήνες μετά, με το ξέσπασμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ξέσπασαν πολλές φωτιές τότε, στη Μύρινα, στη Λίμνο, στην Αθήνα, σε όλη την Ευρώπη. Χωριό Βάρος, Ανεμόμυλη. Στην είσοδο του χωριού, εδώ που είμαστε τώρα, ή στην έξοδο, ανάλογα από που έρχεσαι, βρίσκονται οι Ανεμόμυλοι. Εκτός από τον Πέτρο και την Αθηνά, ακόμα δύο πρόσωπα έχουν περάσει πολλές ώρες από τη ζωή τους εδώ πάνω. Πολλά τα μυστικά που έχουν μοιραστεί εδώ. Γυναικεία φιλία, τεράστιο κεφάλαιο. Η μικρή Αθηνά και η Ειρήνη, φίλες από παιδιά μέχρι μεγάλες γυναίκες. Αφού καμιά φορά αναρωτιέμαι μήπως τελικά έγινα συγγραφέας από νοσταλγία για τη φιλία ή για να δραπετεύσω από τις προδοσίες. Παραλία του Κότσινα. Πολλές οι ώρες που ο Πέτρος και η Αθηνά έχουν περάσει εδώ, και η μικρή Αθηνά με την Ειρήνη. Οι φίλοι μου με κοροϊδεύουν όταν λέω ότι το μέρος εδώ έχει μια περίεργη ενέργεια και πολύ έντονη. Αν όμως έρθετε εδώ, θα το καταλάβετε κι εσείς, θα τη νιώσετε. Δυστυχώς οι άνθρωποι δεν μπορούν να γυρίσουν πίσω για να διορθώσουν τα λάθη τους. Όμως ακόμα κι αν αυτό γινόταν, οι περισσότεροι δεν θα διόρθωναν τίποτα. Με το δάχτυλο τεντωμένο θα έδειχναν τον ένοχο, χωρίς ποτέ αυτό να στρέφεται προς τους ίδιους. Ο Πέτρος όμως δεν ήταν έτσι. Μας έμαθε μέσα σε λίγες ημέρες να μην κατηγορούμε τους άλλους για τις δικές μας αποφάσεις. Εμείς θα γίνουμε αυτό που ονειρευόμαστε και όχι αυτό που μας λένε ότι είμαστε, μας έλεγε περήφανα. Η Ειρήνη και εγώ τον κοιτούσαμε παράξενα.